Κίνησε εντυπωσιακά ο Δήμος Πάφου, έφερε φιλαρμονική ορχήστρα εδώ, έπαιξε πριν την κίνηση. Χιλιάδες κόσμου είναι μαζεμένοι εδώ, τόσοι πολλοί που στο τέλος είχαμε και διακοπή του αγώνα για 40 ολόκληρα λεπτά, γιατί ήταν τόσο πολύ ο κόσμος που πήγε μέσα στην ειδική διαδρομή και δεν μπορούσε να ξεκινήσει, να συνεχιστεί η ειδική διαδρομή. Τα πρώτα αποτελέσματα που έχουμε, γιατί ξεκίνησε η ειδική, αλλά δεν ολοκληρωθεί ακόμα, είναι ότι ο Ανδρέας Μίκελσεν, ο οδηγός ο οποίος κέρδισε πέρσι τον αγώνα, προηγείται και φέτος. Κέρδισε την ειδική διαδρομή ουσιαστικά, αφού ήταν τα πιο γρήγορα αυτοκίνητα, με δεύτερο τον Νάσερ Λατσίγια, ο οποίος ακολουθεί, και τώρα ξεκίνησαν τα κυπριακά πληρώματα. Ενώ αύριο ο αγώνας έχει 6 ειδικές διαδρομές. Είναι 3 επαναλαμβανόμενες, οι οποίες θα διεξαχθούν στα βουνά της Επαρχίας Πάφου και Λευκοσίας. Μάλιστα, Γιώργο, να πούμε, ναι, Γιώργο, ότι ολόκληρο το ράλι είναι 13 ειδικές διαδρομές. Μία σήμερα, 6 αύριο και 6 την Κυριακή. Ωραία. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ.